παίρνουμε ένα concealer και το απλώνουμε σε όλα τα χείλη με ένα καθαρό πινέλο. Με το μολυβάκι το κόκκινο κάνουμε το περίγραμμά μας και γράφει πιο smooth. Μπορούμε να σχηματίσουμε σχήμα καρδίας ή και πιο στρογγυλό. Κάθε μια μας όπως επιθυμεί. Συνεχίζουμε με το long stay μας κραγιόν για ένα μάτ αποτέλεσμα και περισσότερη διάρκεια. Με ένα πινελάκι διορθώνουμε και το απλώνουμε για να μην μας κάνει καθόλου γραμμές. Στη συνέχεια, παίρνουμε το lip gloss μας για να το κάνουμε πιο βραδινό, για περισσότερη γυαλάδα. Και ένα ωραίο tip είναι να πάρουμε το highlighter μας, το οποίο γράφει υπέροχα, και να βάλουμε στο πάνω χείλος και ελάχιστο στο κάτω. Αμέσως δίνει φως στα κόκκινα χείλη.